Οικογένεια της καρδιάς μου, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη χρονιά εύχομαι σε όλους, με υγεία πάνω και πρώτα απ' όλα, με αγάπη, πολύ αγάπη και πάρα πολλά άπειρα ατέλειωτα χαμόγελα. Γιατί όταν χαμογελάμε σημαίνει ότι είμαστε και καλά, μέσα μας και έξω μας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Εύα Ταρό, Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Γιατί πάντοτε αυτό είναι το ζητούμενο του συγκεκριμένου καναλιού. Να γνωρίζουμε καλύτερα τον εαυτό μας, να τον θεραπεύουμε στο βαθμό που μπορούμε και βεβαίως να διεκδικούμε μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Και γιατί όχι και την ευτυχία. Πέρασαν αρκετές μέρες από την τελευταία φορά που ανέβασα ένα μεγάλο βίντεο. Ανεβάζω καθημερινά τα μικρούλια, το ξέρετε, τη συμβουλή της ημέρας και το μήνυμα. Γιατί λόγω των ημερών οι υποχρεώσεις ήταν πάρα πολλές και έκανα μία παύση. Είμαι όμως και πάλι εδώ, κοντά σας, με πάρα πολύ αγάπη και με πολύ θετική διάθεση. Να συνεχίσουμε το ταξίδι μας, αυτή τη διαδρομή μας. Λοιπόν, να υπενθυμίσω φυσικά ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και κρατάτε ό,τι είναι σημαντικό για εσάς, ό,τι είναι βοηθητικό για εσάς. Τα υπόλοιπα δεν σας αφορούν. Σε κάθε περίπτωση, αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης θα ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς. Να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου για τις εγγραφές σας, για τα σχόλιά σας, για τα like που κάνετε. Αν θέλετε μπορείτε να κοινοποιείτε και τα βίντεο, γιατί και αυτό είναι βοηθητικό, όπως και τα like είναι πάρα πολύ βοηθητικά, να εκτοξεύσουμε και αυτό το κανάλι. Όπως και το πρώτο μου, το πρώτο μου κανάλι, το Love Healing Tarot. Τώρα, επίσης, μπορείτε να ανατρέξετε σε παλαιότερα βίντεο και είμαι σίγουρη ότι και εκεί θα βρείτε πολύ πολύ χρήσιμα πράγματα να ακούσετε. Και πάμε να δούμε το θέμα μας. Το θέμα μας λοιπόν είναι μια μεγάλη έκπληξη που δεν την περιμένεις. Φυσικά πάντοτε θετική εννοούμε. Και το εύχομαι και το ελπίζω ολόψυχα. Να είναι θετική και υπέροχη αυτή η αυτή η έκπληξη που έρχεται στη ζωή σας. Πάμε να επιλέξετε πεταλουδίτσα, λατρεμένες πεταλούδες, γιατί θα χρησιμοποιήσω την ίδια ταρό. Αυτή είναι εδώ την υπέροχη ταρό που μου έχει κάνει δώρο ένα πολύ πολύ αγαπημένο μου κορίτσι. Λοιπόν, επιλέγετε χρυσή πεταλούδα, λευκή και ροζ. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε, αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε την πρώτη μας εδώ, αυτή την πεταλουδίτσα, την υπέροχη τη χρυσή, για να δούμε ποια είναι αυτή η έκπληξη που δεν την περιμένεις.
Μάλιστα. Τι όμορφα που ξεκινάμε με μια υπέροχη βασίλισσα κούπα. Η βασίλισσα της αγάπης. Κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα και φυσικά μπορεί να δηλώνει ότι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί αγαπάτε πάρα πολύ κάποιον άνθρωπο και επιθυμείτε να δείτε μήπως είναι αυτή η μεγάλη έκπληξη που σας περιμένει. Θα κάνω αναφορά στο ζώδιο που συνδέεται με τη συγκεκριμένη κάρτα που είναι το ζώδιο του καρκίνου, αλλά θα σας πω ότι πέρα από τις απίστευτα υψηλές ενέργειες αγάπης που έχει αυτή η κάρτα, γιατί είναι το υψηλότερο σημείο που μπορεί, δεν νομίζω ότι μπορεί η αγάπη να φτάσει πιο πάνω από εκεί, γιατί είναι αγάπη και αποδοχή. Αυτό που λέω και ξαναλέω, σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Το θέμα όμως είναι ότι για να μπορέσουμε να προσελκύσουμε στη ζωή μας μία τέτοια αγάπη, θα πρέπει πρώτα εμείς να έχουμε αγαπήσει τον εαυτό μας με αυτόν τον τρόπο. Να θέλουμε και να πράξουμε την απόλυτη αποδοχή προς εμάς. Με το φως και το σκοτάδι μας. Γιατί έτσι είμαστε. Όλοι έχουμε μέσα μας φως και σκοτάδι. Το θέμα είναι τι επιλέγουμε όμως, το φως ή το σκοτάδι. Και στο κάτω-κάτω, η μόνη παρέμβαση που μπορούμε να κάνουμε και η πιο μεγάλη δύναμη που έχουμε, είναι απέναντι στον ίδιο μας τον εαυτό. Εκεί, ό,τι δεν μας αρέσει, μπορούμε να το αλλάξουμε. Κάποιες φορές μπορεί να είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά όχι ακατόρθωτο. Οπότε, αγαπάτε, είστε αγάπη. Γιατί, όπως λέω πάρα πολύ συχνά, η αγάπη δεν είναι αγαπώ μόνο έναν άνθρωπο, παραδείγματος χάρη. Αγαπώ τα πάντα. Και αυτό φαίνεται στον τρόπο μου και στη συμπεριφορά μου. Και στη φύση και στους άλλους ανθρώπους. Στα πάντα φαίνεται η αγάπη. Αγάπη λοιπόν είμαστε εμείς οι ίδιοι, όσοι είμαστε αγάπη. Γιατί δυστυχώς δεν είμαστε όλοι. Για να δούμε παρακάτω τι θα δούμε. Μάλιστα, αλλαγές. Ο τροχός της τύχης είναι εδώ. Ένας πολύ ωραίος τροχός της τύχης. Και επειδή είμαστε έτσι στις πρώτες ενέργειες που συνήθως αφορούν τον άνθρωπο που παρακολουθεί το άνοιγμα, ίσως λοιπόν πλέον να έχετε κουραστεί από κάποια κατάσταση που έχει τραβήξει πολύ καιρό και να επιθυμείτε μία πολύ μεγάλη αλλαγή. Αυτό το να γυρίσει ο τροχός και από κάτω να έρθει πάνω. Ή εναλλακτικά μπορεί να είναι ένα μήνυμα που στέλνουν οι κάρτες, ότι κάτι θα γίνει στη ζωή σας και θα έρθουν όλα τούμπα. Λοιπόν, θετική τούμπα, καλή τούμπα. Λοιπόν, εδώ. Μεγάλη αρκάνα και πάλι έχουμε τους εραστές. Καταλαβαίνω λοιπόν ότι στην πλειοψηφία όσων παρακολουθείτε, μάλλον η πλειοψηφία όσων παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, είναι γιατί περιμένετε κάτι στα αισθηματικά σας, αυτή την έκπληξη, αυτή την ανατροπή, το γύρισμα του τροχού, για μία σχέση η οποία έχει πολλά εμπόδια και έχει και ηθικά διλήμματα. Για να δούμε, θα είναι αυτή η έκπληξη ή θα είναι κάποια άλλη. Ας αφήσω εδώ αυτή την υπέροχη βασίλισσα κούπα που είναι η κάρτα βάσης σας. 7 σπαθιά, παιδιά.
8 κούπα. Ακόλουθος μπαστούνι. 6 κούπα. Δεν το περίμενα, για να σας πω την αλήθεια, γιατί πραγματικά οι ενέργειες είναι βαριές. Τουλάχιστον οι δύο πρώτες κάρτες είναι βαριές οι ενέργειες. Το 7 σπαθί είναι η κάρτα η οποία δείχνει τον άνθρωπο που... είναι μία κάρτα συνυφασμένη με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση, με την απιστία. Γενικά με πολύ αρνητικές ενέργειες. Στην καλύτερη της μορφή αναφέρεται στον κατ' επιλογή Εργένη ή Εργένισσα. Και το 8 κούπα είναι η κάρτα του φεύγω, έτσι αποχωρώ από μία σχέση, όχι γιατί κατά ανάγκη δεν ήμουν καλά μέσα σε αυτή τη σχέση, έχω παράπονα από τον σύντροφο ή τη σύντροφό μου, αλλά γιατί πρέπει να φύγω. Γιατί υπάρχουν κάποια ανυπέρβλητα εμπόδια, κάποιες υποχρεώσεις αν θέλετε ή οτιδήποτε άλλο, το οποίο με υποχρεώνει μάλλον να φύγω. Και βέβαια ακολουθεί ο πάρα πολύ δυναμικός και ενθουσιώδης ακόλουθος μπαστούνι και μετά το 6 κούπα. Το 6 κούπα είναι παραδοσιακά η κάρτα της επανασύνδεσης. Βέβαια, επειδή μπορεί να μην ενδιαφέρεστε όλες και όλοι για ερωτικά, να σας πω ότι αυτή η κάρτα μπορεί να δηλώνει πέρα από την επιστροφή ενός ανθρώπου στη ζωή σας, που είχατε σχέση, μπορεί να αναφέρεται σε φιλικές σχέσεις, στα λεγόμενα reunion που κάνουμε έτσι οι παλιοί συμμαθητές, στην επιστροφή στο χωριό μας ας πούμε, ή στο να πάμε να δούμε τη μαμά μας, τον μπαμπά μας, τον παππού μας, τη γιαγιά μας κλπ. Οτιδήποτε έτσι συνδέεται όμορφα και τρυφερά με την παιδική μας ηλικία, εκεί που έχουμε νιώσει ασφάλεια και σταθερότητα και σιγουριά. Αλλά εννοείται και στα ερωτικά. Οκ. Για να δούμε. Πάντως η έκπληξη είναι έκπληξη, έτσι, εδώ είναι η έκπληξη. Και όχι μόνο, περισσότερο βέβαια ένταση και έκπληξη έχει ο ακόλουθος μπαστούνι. Γιατί έχουμε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς. Για να δούμε. Τι θα δούμε. Μάλιστα, το άρμα παιδιά έχουμε εδώ, το οποίο άρμα δεν είναι και ιδιαιτέρως, για να μην πω καθόλου θετική κάρτα, αναφορικά με τα ερωτικά. Γιατί το άρμα, παρόλο που είναι μία κάρτα νίκης και θριάμβου, παρόλα αυτά δεν είναι θετική για τα ερωτικά. Γιατί δείχνει ανθρώπους ή καταστάσεις που δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους. Υπάρχουν πολύ μεγάλες διαφορές και υπάρχουν και δύσκολες ισορροπίες, εμπόδια, πολύ μεγάλα εμπόδια. Δηλαδή, μπορεί ο άνθρωπος αυτός να είναι στο εξωτερικό, μπορεί να είναι στην Ελλάδα αλλά μακριά, μπορεί να είναι σε σχέση ή σε γάμο. Πάντως υπάρχουν εμπόδια. Είναι η δεύτερη φορά που με μεγάλη αρκάνα μας δηλώνονται τα εμπόδια. Το είδαμε και στις πρώτες ενέργειες με τους εραστές που έκανα αναφορά σε ηθικό δίλημμα. Άλλη μία καρτούλα. Μάλιστα.
10 σπαθιά. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που έχετε επιλέξει το πρώτο μας άνοιγμα, σίγουρα θα έχετε έκπληξη, έτσι. Ένας άνθρωπος με τον οποίο έχετε χωρίσει, θα εμφανιστεί και πάλι στη ζωή σας. Και θα εμφανιστεί ξαφνικά εκεί που δεν το περιμένετε, και αυτό είναι και το στοιχείο της έκπληξης. Το θέμα όμως είναι ότι εδώ, με τις δύο επόμενες κάρτες, τις διευκρινιστικές που ζήτησα, είναι σαν να επιβεβαιώνεται στο 100% η ερμηνεία της κάρτας της επανασύνδεσης που λέει ότι δεν αλλάζει κάτι. Δηλαδή, ό,τι ζήσατε την προηγούμενη φορά με τον συγκεκριμένο άνθρωπο, αυτό θα ζήσετε και πάλι. Αν δηλαδή είναι δεσμευμένος ή δεσμευμένη, αν είναι μακριά, αν οποιοδήποτε εμπόδιο και αν υπάρχει ανάμεσά σας, δεν θα φύγει αυτό το εμπόδιο. Αλλά ο άνθρωπος αυτός, επειδή έχει συναίσθημα προς εσάς και πάθος επίσης, θέλει να σας συναντήσει και πάλι. Αυτή λοιπόν θα είναι η έκπληξή σας, η οποία δεν θα έχει το πιο αίσιο τέλος. Η συνάντηση μπορεί να πάει τέλεια δηλαδή, δεν έχω λόγο να το αμφισβητήσω αυτό, αλλά προφανώς για να ανοίξουμε καταληκτική κάρτα το 10 σπαθί, σημαίνει ότι πάλι θα πονέσετε. Ή μπορεί εσείς να βάλετε, να ορίσετε τέλος πάντων το οριστικό τέλος. Αυτό πάει αναπερίπτωση πώς νιώθει ο καθένας ή καθεμία από εσάς, και επίσης είναι προσωπική σας απόφαση. Το στοιχείο της έκπληξης είναι πολύ δυνατό, αλλά από εκεί και πέρα δυστυχώς η κατάσταση δεν θα εξελιχθεί θετικά. Δεν θα υπάρξουν αλλαγές, ουσιαστικές αλλαγές. Άρα ερχόμαστε και πάλι εδώ. Μήπως πρέπει να σας αγαπήσετε πάρα πολύ, τόσο πολύ που να θέλετε για εσάς το καλύτερο. Να μην πονάτε, να μην ταλαιπωρήσετε, όλα αυτά. Εγώ απλά σας τα επισημαίνω. Εσείς θα κάνετε ό,τι νιώθετε και ό,τι σας αρέσει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, αυτό ήτανε. Λοιπόν, συγγνώμη, αλλά όταν ξεκινάω να κάνω τα ανοίγματα, δεν είμαι συγκεντρωμένη στο εδώ, είμαι κάπου αλλού. Λοιπόν, και είναι πολύ λογικό να ξεχαστώ λίγο, οπότε νομίζω ότι η λευκή ήταν. Και πάμε να δούμε την έκπληξη, τη δική σας, ποια θα είναι. Τέσσερα κούπα. Μία περίεργη κάρτα έχουμε εδώ, δηλαδή με ποια είναι, επειδή είναι κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα και μπορεί να δηλώνει πιθανότατα το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Το 4 κούπα είναι συνήθως μία κάρτα η οποία δηλώνει σχέσεις οι οποίες στην ουσία έχουν τελειώσει, συμβατικές σχέσεις όπως συνηθίζουμε να τις λέμε. Μιλά για το ότι μπορεί να μην έχετε την συναισθηματική κάλυψη που έχετε ανάγκη, και επίσης μιλά και για απάθεια. Δηλαδή αυτό το αγαπάω κάποιον, αλλά εκείνος παραμένει απαθής απέναντί μου.
κάποιαν για τους κυρίους της παρέας. Εδώ έχουμε την κάρτα της κρίσης και η κρίση, η οποία είναι μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό, αναφέρεται σε αλλαγές, σε αναγέννηση, σε αφύπνιση και είναι πολύ πιθανό αυτές να είναι οι επιθυμίες σας. Μία σχέση που δεν έχετε την ανταπόκριση που θέλετε να αλλάξει και να γίνει πολύ θετική. Μάλιστα. Και 10 πεντά και 10 κούπα. Wow! Για το 10 κούπα. Το 10 κούπα λοιπόν είναι μια εξαιρετική κάρτα. Ένα από τα δύο καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην Ταρό. Και μιλά για αγάπη, για την αποκατάσταση μιας σχέσης, για το ουράνιο τόξο που βγαίνει μετά από μια καταιγίδα στη ζωή ενός ζευγαριού και φυσικά το συναίσθημα είναι αληθινό, είναι ώριμο συναίσθημα, είμαστε στο δεκάρι, είναι το πιο υψηλό σημείο του συναισθήματος και είναι μια υπέροχη κάρτα και βεβαίως πολλές φορές μπορεί να αναφέρεται και στους ανθρώπους που εσείς θεωρείτε ότι είναι η οικογένειά σας χωρίς κατά ανάγκη να έχετε οικογενειακούς δεσμούς αίματος μαζί τους. Για να δούμε, προς το παρόν δεν έχουμε το στοιχείο της έκπληξης. Για να το δούμε, θα τη δούμε την έκπληξη. 5 σπαθί. 6, συγγνώμη παιδιά, ακόμα δεν έχω γίνει καλά τελείως. 6 μπαστούνι, εδώ ανεβαίνουμε πάρα πολύ ωραία, ενεργειακά ανεβαίνουμε. Λοιπόν, 10 μπαστούνι μάλιστα, και 5 κούπα. Λοιπόν, το στοιχείο της έκπληξης, ευτυχώς, το έχουμε σε μία κάρτα. Γιατί οι υπόλοιπες 3 δεν είναι θετικές ως έκβαση για ένα αισθηματικό θέμα. Το 6 όμως μπαστούνι είναι μια καταπληκτική κάρτα γιατί είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Του ανθρώπου που δίνει μάχες, μέχρι που καταφέρνει να στεφθεί ήρωας και νικητής. Και πολύ θετική κάρτα και για τα ερωτικά, δείχνει πολύ μεγάλη έλξη ανάμεσα σε ένα ζευγάρι, παρόμοιους στόχους, τους αρέσει επίσης να περνούν χρόνο μαζί, είναι πολύ θετική η κάρτα, σε ό,τι και αν αναφέρεται. Όλες οι υπόλοιπες όμως είναι ζόρικες. 5 σπαθί. Είναι η κάρτα του αποχωρώ ηττημένος ή ηττημένη και βέβαια εδώ αμέσως μια τεράστια αντίθεση. Τεράστια όμως. Γιατί εδώ έχουμε την ήττα και εδώ έχουμε την νίκη. Βέβαια το πολύ καλό είναι ότι προηγείται η ήττα και έπεται η νίκη, άρα έχουμε ωραία σειρά αν μη τι άλλο. Όμως ακολουθεί ένα 10 μπαστούνι το οποίο δείχνει την κόπωση και την υπερκόπωση. Δείχνει τον άνθρωπο που έχει στις πλάτες του πολύ περισσότερες υποχρεώσεις από αυτές που μπορεί να φέρει εις πέρας. Και γονατίζει, λυγίζει κάτω από αυτό το βάρος. Το 5 κούπα είναι η κάρτα η οποία αναφέρεται στο χωρισμό και στην άρνηση της αποδοχής του χωρισμού. Δεν μπορώ να αποδεχτώ ότι δεν είμαστε μαζί.
συγκρουσιακές οι κάρτες, όπως καταλαβαίνετε από αυτά που σας λέω. Και πάμε να δούμε τι μπορεί να υπάρξει ως εξέλιξη. Ο 8 μπαστούνι. Εδώ παιδιά το στοιχείο της έκπληξης βρίσκει την απόλυτη του έκφραση σε αυτή την κάρτα, να ξέρετε, έτσι. Είναι η έκπληξη το 8 μπαστούνι. Απόλυτα. Οπότε, επειδή βλέπω ότι στο αισθηματικό, παιδιά, πάει το άνοιγμα, έτσι. Φυσικά μπορεί να αναφέρεται και σε κάποιο άλλο θέμα, αλλά εγώ το βλέπω εκεί, το βλέπω περισσότερο στο αισθηματικό. Πολύ πολύ σύντομα λοιπόν, μη μου πείτε να σας πω ακριβώς πότε, απλώς εδώ έχουμε την κάρτα που ονομάζουμε ταχύτητα, είναι μη αναμενόμενες εξελίξεις, εκπλήξεις, συνδέεται η κάρτα με τις σύγχρονες επικοινωνίες, με τον κεραυνοβόλο έρωτα, όλα αυτά εξαιτίας της ταχύτητας και του ανέλπιστου. Οπότε μπορεί να έχετε να περιμένετε μια πάρα πολύ δυνατή εξέλιξη, μια έκπληξη σίγουρα, και πάμε να ζητήσουμε και διευκρίνηση για αυτή την έκπληξη. Τρία μπαστούνι. Τώρα το 3 μπαστούνι δεν είναι και καμία συγκλονιστική κάρτα για τα αισθηματικά, γιατί μπορεί να μιλάει για παράλληλες σχέσεις, την ύπαρξη τρίτου προσώπου, μπορεί να αναφέρεται σε έναν άνθρωπο που είναι ανοιχτός στις σχέσεις, έτσι. Δηλαδή δεν δεσμεύεται μες στις σχέσεις. Είναι σε μία σχέση, αλλά κοιτάει και γύρω-γύρω. Μπορεί να μιλάει για σχέσεις εξ αποστάσεως επίσης. Και μάλιστα και μακριά πολύ και στο εξωτερικό ακόμα. Και γι' αυτό το λόγο θα ζητήσω άλλη μια διευκρίνηση. Τι να κάνω. Μάλιστα. Εδώ έχουμε το βασιλιά μπαστούνι. Σίγουρα είναι μια πολύ θετική κάρτα. Άρα θεωρώ ότι θα έχετε και συνάντηση και επικοινωνία και συνάντηση με κάποιον άνθρωπο που ήσασταν μαζί και ό,τι ήθελε προκύψει, παιδιά, έτσι. Πάντως σίγουρα το στοιχείο της έκπληξης θα είναι πάρα πολύ έντονο. Πάρα πολύ έντονο. Δεν το περιμένετε με τίποτα. Κεραυνός εν αιθρία. Και σύντομα. Εκεί είναι το θέμα, γιατί εδώ έχουμε την κάρτα, όπως σας είπα, που ονομάζεται ταχύτητα. Οπότε όσες και όσοι επιθυμείτε κάτι αντίστοιχο, σας το εύχομαι ολόψυχα να επαληθευτεί αυτό το άνοιγμα. Βασιλιάς μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα, είναι έτσι ο άνθρωπος του πάθους. Αν δεν νιώθει πάθος, για οτιδήποτε κάνει στη ζωή του, δεν χάνει και το ενδιαφέρον του. Επίσης, τα μπαστούνια είναι κάρτες ανεξαρτησίας. Μπορεί βεβαίως να το ξέρετε αν είναι κάποιος άνθρωπος από το παρελθόν σας. Είναι κάρτες ανεξαρτησίας και θέλει να έχει το χώρο του και το χρόνο του. Δεν φυλακίζεται αυτός ο βασιλιάς σε μία σχέση. Αυτά πρέπει να ξέρετε, και δεν εννοώ δεν φυλακίζεται και απατά. Όχι. Θέλει να κάνει τις δραστηριότητές του, θέλει να βλέπει τους φίλους του ή οτιδήποτε άλλο, εν πάση περιπτώσει, έτσι. Τρίτη πεταλουδίτσα,
τρίτο άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε τη μεγάλη έκπληξη που έρχεται στη ζωή σου. Μάλιστα. Πύργος, παιδιά. Πω. Δύσκολη κάρτα βάσης. Με συγχωρείτε, ο λαιμός μου από το κακό στο χειρότερο πάει. Λοιπόν. Ο πύργος πολλές φορές αναφέρεται σε έναν χωρισμό. Δεν ξέρω λοιπόν μήπως παρακολουθείτε κάποια αυτό το άνοιγμα, γιατί θέλετε να δείτε αν θα έχετε μία ευχάριστη έκπληξη αναφορικά με έναν χωρισμό που μπορεί να έχετε βιώσει και να μην τον έχετε ξεπεράσει ακόμα. Μπορεί να αναφέρετε βέβαια, έτσι, πέραν από τα αισθηματικά και το χωρισμό, μπορεί να αναφέρετε, ας πούμε, και σε απώλεια εργασίας, γενικά σε οποιοδήποτε γεγονός έρχεται στη ζωή μας απρόσμενα και μας φέρνει τα πάνω κάτω. Αλλά μπορεί όλα αυτά να είναι σοκαριστικά σε ένα βαθμό. Από την άλλη όμως, σίγουρα έχει πολύ μεγάλη σημασία η αποκάλυψη της αλήθειας, έτσι. Αποκαλύπτονται και αλήθειες και χτίζοντας πάνω στην αλήθεια μπορούμε να έχουμε στέρεο οικοδόμημα. Αλλά πάνω στο ψέμα τι να χτίσουμε. Καλά, απίστευτο, έτσι. Πολύ δυνατό και το δικό σας άνοιγμα. Ήλιος, παιδιά. Ήλιος, αγαπημένος, λατρεμένος ήλιος. Η καλύτερη κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Και μπορεί να δηλώνει ότι παρακολουθείτε το άνοιγμα για κάποιο ζήτημα, είτε πρόσωπο είναι είτε κατάσταση, που αποτελεί το κέντρο του κόσμου σας. Σε κάθε περίπτωση, εγώ αυτό που θέλω να θυμάστε, γιατί είναι πολύ σημαντικό και το λέω πάντοτε όταν εμφανίζεται ο ήλιος, ότι ο ήλιος είναι επιτυχία, είναι ευτυχία, ακόμα και όταν όλα μπορεί να φαίνονται μαύρα και άραχνα. Ο ήλιος είναι σημάδι αξιοπιστίας, ό,τι και αν συμβεί σε αυτή τη γη, ο ήλιος θα συνεχίσει να ανατέλει. Αποκαλύπτει αλήθειες επίσης και μπορεί να δηλώνει έτσι και κάτι, μια κατάσταση, έναν άνθρωπο που είναι το κέντρο του κόσμου μας. Όμως το πολύ σημαντικό που θέλω να θυμάστε είναι ότι αυτή η κάρτα έχει διάρκεια ένα ολόκληρο έτος και ότι εγώ νιώθω ότι θα έχετε μία τεράστια επιτυχία στη ζωή σας. Μπορεί να αναφέρεται σε οτιδήποτε. Γιατί η κάρτα είναι θετική για τα οικονομικά, φέρνει πλούτο, μπορεί να φέρει πρόγωγη, μπορεί να φέρει μία καινούρια γνωριμία η οποία θα εξελιχθεί με ραγδαίους ρυθμούς και μπορεί να υποδεικνύει και εγκυμοσύνη. Είναι εξαιρετική κάρτα αναφορικά με θέματα υγείας. Άρα λοιπόν έχετε να περιμένετε πολύ ωραία πράγματα και πολύ ευχάριστα ανεξαρτήτως του τι θα δούμε στο άνοιγμα το συγκεκριμένο. Δεν υπάρχει ρε παιδιά αυτό. 3 στα 3, Μεγάλη Αρκάνα, άρμα. Το άρμα είναι μία κάρτα νίκης και θριάμβου να ξέρετε. Και η νίκη και ο θρίαμβος έρχονται μέσα από σκληρή δουλειά και απόλυτη πειθαρχία. Οπότε ξεκινήστε γιατί η επιτυχία σας περιμένει, Για να δούμε. Βασίλισσα Μπαστούνι, πάρα πολύ θετική κάρτα. Και επίσης, εδώ μπορεί να έχουμε το στοιχείο της έκπληξης.
Γιατί η Βασίλισσα Μπαστούνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, είναι η πιο δυναμική. Δεν έχει σημασία αν είστε άντρες ή αν είστε γυναίκες. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι αλλάζει μάλλον τους ρυθμούς της ζωής σας, θα πηγαίνουν όλα πολύ πιο γρήγορα, θα υπάρχουν πιο γρήγορες εξελίξεις, είναι μια εξαιρετικότατη κάρτα αναφορικά με τα επαγγελματικά, είναι ηγέτης, μπορεί κάλλιστα να έχει μια πολύ υψηλή θέση ιεραρχικά στην εργασία και φυσικά εννοείται ότι στα αισθηματικά, παύλα ερωτικά, είναι απίστευτο το πάθος που έχει αυτή η Βασίλισσα. Οπότε είμαστε πολύ wow. Έχουμε βέβαια εδώ και το 10 μπαστούνι, το οποίο δεν είναι και η πιο θετική κάρτα. Μπορεί να δηλώνει, δεν ξέρω, ότι έχετε αναλάβει πάρα πολλές υποχρεώσεις και δυσκολεύεστε πολύ να τις φέρετε εις πέρας, ή ότι είστε άνθρωποι που θέλετε να ελέγχετε τα πάντα στη ζωή σας και δεν αφήνετε τίποτα, δηλαδή θέλετε όλα να περνούν από εσάς. Αυτό καταρχάς δεν μπορούμε να ελέγχουμε τα πάντα στη ζωή μας, ένα. Και δεύτερον, αυτό είναι κάτι το οποίο πραγματικά μπορεί να σας εξαντλήσει. Είναι η κάρτα της κόπωσης και της υπερκόπωσης. Άρα, για προσέξτε λίγο τον εαυτό σας, πολύ μάλλον προσέξτε τον. Παιδιά, έρχεται μία αλλαγή, τεράστια αλλαγή στη ζωή σας, γιατί έχουμε τον τροχό της τύχης εδώ. Οπότε, 3 μπαστούνι, δεν ξέρω, για κάποιους ίσως να σας γίνει μία πρόταση να πάτε στο εξωτερικό για εργασία. Δεν αποκλείεται και αυτό, γιατί εδώ έχουμε πολύ έντονο το στοιχείο της έκπληξης. Το 3 μπαστούνι, τα τριάρια στην ταρό είναι κάρτες δημιουργικότητας. Επίσης, συνδέονται ακόμα και με μετακόμιση στο εξωτερικό για εργασιακούς λόγους. Άρα μπορεί όντως να έχετε μία πρόταση τέτοια και γενικά δείχνουν ότι έχετε κάνει ή θα κάνετε το καλύτερο που μπορείτε για μία κατάσταση και από εκεί και πέρα θα περιμένετε με πολύ θετική προσμονή και αγωνία τα θετικά αποτελέσματα. Για να τα δούμε ρε παιδιά. Και θα έχετε όντως, παιδιά, το άνοιγμά σας καταρχάς δεν υπάρχει. Είναι συγκλονιστικό το άνοιγμά σας, πραγματικά σας λέω. Καταρχάς έχουμε ανοίξει τις 2 καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Τον ήλιο και τον κόσμο. Ο κόσμος λοιπόν μιλά για ολοκλήρωση, μιλά για επίτευξη στόχων και αυτό μπορεί να είναι οτιδήποτε, μπορεί να είναι προαγωγή, μπορεί να είναι ένα πολύ μεγάλο ταξίδι, αυτά που ονομάζουμε ταξίδια ζωής. Μπορεί να είναι η απόφασή σας από κοινού με το σύντροφο ή τη σύντροφό σας να περάσετε τη σχέση σας σε ένα επόμενο επίπεδο. Είναι η κάρτα της ολοκλήρωσης, να ξέρετε ότι σας περιμένουν πάρα πολύ θετικές αλλαγές στη ζωή σας. Αν δηλαδή αυτή τη στιγμή είστε στην κάτω πλευρά του τροχού, θα ανέβετε πάνω. Και αυτό είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να σας συμβεί και βεβαίως εγώ σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Θεωρώ ότι οι εξελίξεις θα είναι και πάρα πολύ σύντομες. Υπάρχουν κάποια εμπόδια. Έτσι, για μένα η μόνη κάρτα που εδώ δείχνει εμπόδια είναι το 10 μπαστούνι, αλλά επειδή είναι μικρή αρκάνα μπορείτε να το διαχειριστείτε εσείς μια χαρά και να πάρετε όποια απόφαση εσείς θέλετε. Να κάνετε καλύτερο καταμερισμό των υποχρεώσεών σας, να κλείσετε κάποιες ανοιχτές υποθέσεις.
και να μην τις ξανααναλάβετε. Ό,τι και αν είναι πρέπει να το κάνετε, γιατί ο δρόμος προς την επιτυχία και την επίτευξη και κατάκτηση των στόχων σας είναι, παιδιά, ορθάνυχτος. Πιο ανοιχτός δεν θα μπορούσε να είναι. Οπότε προετοιμαστείτε για τα καλύτερα, για μία τεράστια επιτυχία στη ζωή σας, η οποία, ναι, πολλές φορές όταν έχουμε αγωνιστεί καιρό προκειμένου να πετύχουμε κάτι και δεν το πετυχαίνουμε και καθυστερούμε, έχουμε εμπόδια και το πετύχουμε, μετά δεν το πιστεύουμε κιόλας. Θέλουμε το χρόνο μας για να το πιστέψουμε. Εγώ σας το εύχομαι λοιπόν μέσα από την ψυχή μου. Δεν έχω σαφή ένδειξη. Να σας πω την αλήθεια, περισσότερο το βλέπω προς το επαγγελματικό, παιδιά. Έτσι. Δεν έχω ένδειξη να σας πω ότι είναι ερωτικό ή κάτι άλλο. Το βλέπω περισσότερο προς το επαγγελματικό. Να πηγαίνει αυτή η πολύ μεγάλη έκπληξη, η θετική που έρχεται στη ζωή σας και ό,τι κι αν είναι με το καλό να ορίσει. Αγαπημένες και αγαπημένοι, η οικογένεια της καρδιάς μου. Εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Εύχομαι να το βρήκατε χρήσιμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.